πατρός του Υιού Αγίου. Χρόνια πολλά και καλά και ευλογημένα με υγεία σε όλους σας. Το πρώτο κομμάτι ως γνωστόν και για το Χριστό μας, το δεύτερο για την Παναγία μας, το τρίτο για τον Μεγαλοσύγιο, το τέταρτο για τον κύριο Πρόεδρο, το πέμπτο για τον κύριο Διευθυντή, τα υπόλοιπα θα τα κάνουμε στη συνέχεια. Τώρα, στη Χριστία, τώρα θα ελπίσουμε να δώσει. Χριστός έχει προσέξει μας ελπίες του να μας έδωσε από το Υιό εξαπόλυτα η κορυφή να μας ελεήσε και σώσει εμάς καθ' ό,τι λάθος και ενεργός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσει εμάς. Αμήν. Κάποιος επιδομήνησε. Ανησιολογιότατε, σεβαστοί πατέρας, κύριε Πρόεδρε του Εμπορικού Συλλόγου Ιστιαίας και εκπρόσωπε του Εμπορικού Συλλόγου Εδυψού, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνεταίροι, μέλη και φίλοι, στη Βόρεια Εύβοια. Σας καλωσορίζω στην εκδήλωση του καταστήματός μας στην Ιστία για να κόψουμε την πρωτοχρονιάτικη πίτα και να στείλουμε μήνυμα αισιοδοξίας, προσδοκώντας και ελπίζοντας ότι το 2013 θα είναι καλύτερο από κάθε πλευρά σε σχέση με τα τρία τελευταία και δύσκολα για όλους μας χρόνια. Τα γνωστά διεθνή οικονομικά προβλήματα δεν ήταν δυνατόν να μην επηρεάσουν και την χώρα μας, που παραμείνεται από δημοσιονομικά βάρη. Οι δεσμεύσεις της χώρας μας έναντι των ξένων πιστωτών είχαν ως αποτέλεσμα τη συρρίκνωση του εισοδήματος των εργαζομένων και των συνταξιούχων, την έλλειψη ρευστότητας στην αγορά, την αδυναμία των επιχειρήσεων να εκπληρώσουν τις υποχρεώσεις τους και την δημιουργία σωρίας προβλημάτων στο κοινωνικό και στο οικονομικό περιβάλλον. Μέσα σε αυτό το κλίμα η Τράπεζα μας κατάφερε και αντιμετώπισε τα ορισμένα προβλήματα. Δεν είναι εύκολο άλλωστε να ξεχαστούν τα γεγονότα του Μαρτίου του 2012 που κάποιοι εμφάνιζαν την Τράπεζά μας να διακόπτει τη λειτουργία της, ούτε βεβαίως ας μου επιτραπεί πανεσιολογείται, βρόντυπος ανταγωνισμός που δέχτηκε ούτε και τα επικώς άστοχα δημοσίευματα του τύπου. Ωστόσο, οι υπεράνθρωπες προσπάθειες, διοίκηση και προσωπικό της Τράπεζας έδωσαν τη μάχη με επιτυχία. Καταφέραμε έτσι να ανακόψουμε την καθοδική πορεία των καταθέσεων, που ήταν απόρρια βεβαίως αυτής της όλης ιστορίας που διαμόρφωσαν σε βάρος μας, και να αναστρέψουμε το κλίμα της δυσπιστίας, του φόβου και των αμφιβολιών που κατήχε τους καταθέτες. Ήδη η ανάκαμψη είναι αισθητή και αναμένεται να υπερκαλυφθούν σύντομα οι όποιες απώλειες σημειώθηκαν στο πρώτο εξάμηνο του 2012 και επαναλαμβάνω στο κρίσιμο δεκαήμερο του Μαρτίου. Θεωρήσαμε υποχρέωσή μας να απαντήξουμε με υψηλότερα επιτόκια τους καταθέτες εκείνους, οι οποίοι παρά τις φημολογίες και τις κινδυνολογίες στήριξαν τη ρευστότητα της τράπεζας και κατ' επέκταση την λειτουργία της. Εκτός όμως από τη ρευστότητα, φροντίσαμε να ενισχύσουμε την κεφαλαιακή επάρκεια της τράπεζας, εγγράφοντας, σύμφωνα και με τις εντολές της Τράπεζας της Ελλάδος, αυξημένες προβλέψεις και για επισφαλείς απαιτήσεις. Μπορεί βέβαια αυτή η τακτική να μην μας επέτρεψε να διαμορφωθούν κέρδη προς όφελος των μετώπων. Ωστόσο όμως, το ζητούμενο ήταν η επιβίωση της τράπεζας και αυτό πράξαμε. Θα πρέπει επίσης να επισημάνουμε ότι η Τράπεζά μας εξάρτησε κάθε δυνατότητα χρηματοδοτικής στηρίξεως των επιχειρήσεων στην Εύβοια, κάνουμε αναγωγή σε άλλες τράπεζες, προχωρώντας επιπλέον σε ρυθμίσεις οφειλών τους, ώστε να αποφευχθούν αναγκαστικά μέτρα που θα οδηγούσαν σε ανεπιθύμητες καταστάσεις σε βάρος της τοπικής οικονομίας. Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Στο σημείο αυτό θέλω να σας ενημερώσω ότι στα πλαίσια της αποφάσεως της Γενικής Συνελεύσεως του περασμένου Ιουνίου, 24 του 2012, που αφορούσε στην αύξηση του συνεταιριστικού κεφαλαίου, ολοκληρώσαμε τις διαδικασίες και υποβάλλαμε το σχετικό φάκελο το συνολικό δικτύο φάκελο στην Επιτροφή Κεφαλαίου και ήδη αναμένεται η σχετική έγκριση. Στην προσπάθεια
ενισχύσεως της κεφαλαιακής βάσης της τράπεζας, θα περιμένουμε άμεσα την θετική ανταπόκρισή σας για να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε τους στόχους μας, που δεν είναι άλλοι από την δυναμική συμμετοχή της στην ανάπτυξη και της δικής σας περιοχής, στην οποία δραστηριοποιείται με κατάστημα εδώ και χρόνια, αλλά και από την παρουσία της σε γειτονικούς νομούς. Ήδη έχουν ξεκινήσει διαδικασίες για την διεύρυνση του δικτύου μας, με πρώτη επιλογή την πόλη της Λαμίας, που είναι και η έδρα της διοικητικής περιφέρειας. Δηλαδή, εμείς παρά την κρίση, έχουμε στόχους μπροστά να διευρύνουμε την τράπεζά μας και να την καταστήσουμε τράπεζα της περιφέρειας Τεράς Ελλάδος. Για την επιτυχία των στόχων αυτών στηριζόμαστε στις ισχυρές υποδομές που έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία 3 χρόνια, αλλά και στην βούληση για αυτόνομη τράπεζα που θα έχει τις δυνατότητες να παίξει έναν από τους βασικούς καταστατικούς της ρόλους που έχουν σχέση με την παρακολουθή των συμφερόντων των μετώπων μελών της, αλλά και για να πρωταγωνιστήσει μέσα από το συνεταιριστικό πνεύμα στον χώρο δράσεως της. Πανεσιολογιότατε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Συνεταίροι, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και εύχομαι σε όλους να έχετε καλή χρονιά. Ένα παιδάκι να έρθει να τραβήξει ένα κλήρο, έχουμε ένα δώρο συμβολικό. Ένα συμβολικό δώρο για καλή χρονιά από την Τράπεζα. Καλή που φίλοι της συνεργάτης. Είναι Ιταλός συνεργάτης και φίλος χρόνια στο πραγματικό του ίδιος αυτής. Το ωραίο ξέρετε ποιο είναι, λέει ο γιος μου μπροστά. Πάλι θα κερδίσεις. Τι θα κερδίσεις? Δεν ξέρω αν κανείς από τους καλούς φίλους έχει κάτι να παρατηρήσει, να μας υποδείξει, να μας προτείνει, ή από τα μέλη, τον κύριο Ευάγγελο Αποστόλου, το μέλος του Ειδικού Συμβουλίου, τον κύριο Μαζαράκο, τον Γενικό Διευθυντή μας, τον κύριο Ζησιμόπουλο, τον πρώην Πρόεδρο και Ειδικό Σύμβουλο της Τράπεζας, και τον Θοδωρή και τα άλλα τα παιδιά τα οποία γνωρίζετε εδώ. Αν θέλετε κάτι να μας υποδείξετε, εμείς είμαστε σε δυναμική ετοιμότητα. Οι καιροί που μελετεί, αλλά εμείς αντιστάμεθα. Έχουμε τη διάθεση της επενδυτικής προσφοράς ως κύριο στόχο και ως κίνητρο. Αυτός ο θεσμός παρουσιολογιότατε είναι πάρα πολύ σημαντικός. Τράπεζα είναι, αλλά η αναλογία δεν γίνεται στην τράπεζα. Και όπως έλεγε προσφιέστατα την περασμένη Πέμπτη προς τον Παναγιώτη του Προπολή της Ευχαριστίας και της Κύριου του Παλιδέρη, άλλωστε και η Εκκλησία, την οικονομία τη δέχεται μέσα από κάποιες διαδικασίες. Η οικονομία, ας πούμε, δεν είμαστε, ξέρετε, ούτε πεντεμογλυφίες κλπ. Άρα έχουμε την ευλογία της Εκκλησίας, ειδικά αυτός ο θεσμός όμως. Επειδή είναι λαϊκής βάσης, να το πω έτσι απλά, εισφέρει τα μάλα στην τοπική κοινωνία. Εγώ και λόγω της δουλειάς μου ξέρω να αποτυπώσω και να καταγράψω τι σημαίνει αυτή η ιστορία. Έτσι, πληροφοριακά να σας πω ότι από την ίδρυσή της η Τράπεζα μέχρι τώρα έχει σώσει 40 εταιρείες οι οποίες δεν είχαν τα τυπικά στοιχεία μέσα στους φακέλους της Γιάννης Τράπεζας που επιστρέφουν πίσω κάποια άλλα. Πίσω όμως από το πανεσιολόγιο ξέρετε ότι υπάρχει συνέχεια, υπάρχει κομμένα, υπάρχει προοπτική, υπάρχει μέλλον. Και με τη λογική της νομιμοφάνειας, κοντά πάντα και στην νομιμότητα, στηρίξαμε αυτές τις 40 επιχειρήσεις όλα αυτά τα χρόνια, με περίπου 2.000 θέσεις εργασίας που παρά την κρίση παραμένουν ενεργές. Ένα στοιχείο να καταλάβετε τι σημαίνει θεσμός Συνεταιριστικής Τράπεζας και τι κέρδος και όφελος έχει, εάν αυτή αγκαλιάζεται και περιβάλλεται με την ίδια λογική της επιστροφής των επίχειρων από τους ίδιους μετόχους. Γι' αυτό υπενθυμίζω πάλι, σε λίγες μέρες θα βγουν ίσως και η ανακοίνωση για την αύξηση του εταιρικού κεφαλαίου. Στηρίζεται την τράπεζα να έχει τη δική της τα κεφάλαια, την κεφαλική επάρκεια, ώστε να μην κινδυνεύει από οποιασδήποτε διαθέσεις. Τα κέντρα έχουν άλλες επιλογές, δεν τους πέρασε το Μάρτιο. Είναι γνωστό για με κερδοφόρος τράπεζα δεν κλείνει. Μια τράπεζα η οποία για το μέγεθός της έχει υποδειγματική εσωτερική λειτουργία και οργάνωση, που έχει γίνει αφορμή να είναι πρότυπο και να ζητούν άλλες τράπεζες, κανονισμούς,
που η σοφία των καλών μας τελεχών που διώκησαν άλλες τράπεζες και είναι κοντά μας, που μας περιβάλλουν, η διοίκηση, η δίνει την κατεύθυνση, θα μας πάσει στη ληστεία, πάρτε τη μόνη και φέρτο. Ο κ. Μαθαράκος, ο κ. Τρισιμόπουλος και αυτός ο πρώην πρόεδρος και πρώην νομικό διευθυντής και σήμερα σύμβουλος διοικήσεως, ο κ. Τσεκούρας και τα άλλα στελέχη μας πηγαίνουν σε μέρη σίγουρα και ασφαλή. Η τράπεζα είναι κατάκτηση και από ελάτε, βοηθήστε την προσπάθεια που θα γίνει σε λίγες μέρες. Θα γίνει προσφορά μετοχών με πολύ ελκυστική διαδικασία. Στηρίχτε την δικιά μας κεφαλή και είπαν και να μην είναι ανάγκη και να μην φοβόμαστε κανέναν, γιατί έχουμε και τους άλλους παράγοντες και τους άλλους δείκτες που δεν θα τολμήσει κανείς όσο και προς κέντρο αλλακτήσει η υποψία. Δεν θα μας κάνουν τίποτα για η Τράπεζα της Ελλάδος. Θέτει 3-4 τράπεζες, εμείς οι μικροί ήμασταν οι εύκολοι, αλλά τελικά αποδειχτήκαμε δύσκολοι. Δεν μας κλείσανε, τα ξέρετε την ιστορία του Μαρτίου, γιατί βγήκαμε δυναμικά και τους είπαμε πώς κλείνει η τράπεζα. Κερδοφόρα, όπως είναι η τράπεζα δομημένη και οργανωμένη σωστά, πώς είναι δυνατόν να βγάλει αυτούς τους ανθρώπους, θα έχετε προβλήματα και τελευταία στιγμή καταλάβουν το λάθος τους. Και σας είπα και νωρίτερα ότι εμείς μέσα στην κρίση, παρά τη ρευστότητα που είναι τεράστια πληγή, ξέρετε πολύ και τα δάνεια και ιστορίες και δόσεις, εμείς όμως απάνω στην κρίση βλέπουμε μπροστά. Και με αφορμή το πρόβλημα που είχε η Λαμία, την κλείσανε πώς την κλείσανε. Εμείς θα επεκταθούμε, είμαστε σε διαβουλεύσεις μέσα στην κρίση για να δώσουμε μεγαλύτερη οντότητα. Δεν χρειάζεται να συνεργαστούμε, να συνενωθούμε με άλλες τράπεζες, θα φτιάξουμε τη δικιά μας οντότητα, η καθιστάμενη τράπεζα της περιφέρειας Τεραιάς Ελλάδος. Εάν αποδοθούν οι διαδικασίες, είμαστε εν ώψη αυτής της προοπτικής και ευελπιστούμε ότι θα έρθει ένα αποτέλεσμα που θα ενισχύσει ακόμα παραπάνω το στάτους της δικής μας τράπεζας. Απευθύνω λοιπόν έκκληση να δείτε με περισσότερη ευαισθησία και να πλαισιώσετε την προσπάθεια, γιατί το όφελος θα είναι για εσάς. Επιστρέφετε. Εμείς είμαστε προσφερόμενοι, είμαστε εθελοντές. Η τράπεζα δίνει ελκυστικά δάνεια, γιατί απορούν οι άλλες τράπεζες, γιατί τόσο καλά δάνεια, γιατί η τράπεζα έχει σχεδόν στο ελάχιστο το ηγετικό της κόστος. Είμαστε προσφερόμενοι, είμαστε εθελοντές, δεν είμαστε επαγγελματίες, άρα ό,τι κερδίζει η τράπεζα θα επιστρέφει τα πάντα στον κόσμο της. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε τίποτα άλλο, σας κούρασα. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είδα και πάλι σας παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου. Να είστε καλά. Σας καλωσορίζουμε κι εμείς. Να σας ευχαριστήσω για την διαρκή φιλοξενία για άλλη μια φορά εδώ μέσα. Να ευχαριστήσουμε το επιμελητήριο πρώτα απ' όλα που μας φιλοξενεί όλους εμάς εδώ. Να σας καλωσορίσουμε κι εμείς. Σας ευχόμαστε καλή χρονιά σε όλους μας. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τσιτσόπουλο που πάντα είναι δίπλα μας, γιατί σαν έμποροι το χρειαστήκαν πάρα πολλές φορές. Και ξέρουμε ότι και εσείς, όλη η τράπεζα, θα κάνει το καλύτερο, θα παλέψει για εμάς τους εμπόρους. Για άλλη μια φορά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά. Και για τη φιλοξενία, αλλά και για την ενεργό συμπαράσταση. Να είστε καλά. Η τράπεζα τον ιδρύθηκε κακώς, θεωρήθηκε ότι είναι τράπεζα των παραγωγικών τάξεων, δηλαδή το επιμελητήριο είναι μεγάλο. Αυτό ήταν ένα συν και ένα μείον. Και τα δύο μεγάλα. Το συν ότι για δώσετε την αγκαλιάζανε οι πρόσωποι των παραγωγικών τάξεων, το μείον τον κόσμο απ' έξω. Ο υπόλοιπος κοίταγε εθεάτο. Και όπως λέγεται, εμείς μπήκαμε μέσα στην κοινωνία, στηρίζουμε την οικογένεια, στηρίζουμε και την περιοχή που δεν έχουν τη λογική την στήριξη. Νομίζω ότι κάπου η πέρα της κοινής συνοδοιπορίας είναι πλέον αυτά που είναι. Σε ευχαριστώ για τα καλά. Παρακαλώ, κανείς άλλος θέλει να μιλήσει. Καλώς ήρθατε. Ναι, καλωσορίζω τον καλό μας φίλο. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Ναι, μου υπενθυμίζει ο κύριος Ινωνικός σας περισσότερο βεβαίως να σας το πω, είναι αυτονόητο ότι οι καταθέσεις, επειδή μέσα στο κλίμα αυτής της ανησυχίας πανσιολογιώτικης ελαστικές πατέρες, όταν πήγαν να μας κλείσουν, η ανησυχία του κόσμου της μικροοικονομίας, τα λεφτά μας και τα λεφτά μας, και μέσα στο ένα δεκαήμερο έχουμε μια εκροή περίπου στα 22 εκατομμύρια. Πήγαν να πάρουν τα λεφτά στους άνθρωποι. Βεβαίως, οι διαπροσωπικές σχέσεις και τις μας γνωρίζουν, είναι μια εξασφάλιση ότι εντάξει, ο Μασαράκος, ο Αγραλικό ή ούτε απαιτάδε, δεν θα μας λένε ψέμα. Περιορίσαμε τη ζημιά αυτή. Το πρώτο τρίμηνο που ήταν το πρώτο άκουσμα που γράφει σε Αθηναϊκή εφημερίδα, ήρθε ένα άλλο δημοσίευμα από την Κρίση Εφημερίδα στο Κοπή με τράπεζα και δημιούργησε πλέον ανησυχίες. Δεν υπάρχει καμία ανησυχία για τις καταθέσεις. Οι καταθέσεις είναι εξασφαλισμένες και από το ΤΕΚΕ, το Ταμείο Εκδοσίας Καταθέσεων, και από κοινές πολιτικές αποφάσεις. Ανεξαρτήτως ποσού ανατράπεζα. Δεν υπάρχει θέμα για την ανησυχία, κανένα θέμα για την ανησυχία για τις καταθέσεις. Είναι εξασφαλισμένες.
Εμπιστευτείτε την τράπεζα, το καλό επιτόκιο που είναι πλέον πολύ καλύτερο από κάποιες άλλες τράπεζες και σας εξήγησα γιατί, θα είναι και για εσάς όφελος. Ό,τι καλύτερο είναι σαν ένα συνδυασμό προσφοράς και ζητήσεως. Θα επιστρέφουμε πολλαπλάσια ό,τι καλό μας κάνατε. Κάτι άλλο? Λοιπόν. Παρακαλώ. Θέλει ο κύριος Τσιτσόπουλος να πει τίποτα? Πρώτα απ' όλα να ευχηθώ, απευθυνόμενοι πάλι στους φίλους και αυτούς που μας στήριξαν τόσο καιρό. Επικαλούμε και εγώ την εμπιστοσύνη σας στην τράπεζα. Μας ξέρετε όλους εμάς, εδώ έχουμε τη δική μας ιστορία. Αγκαλιάστε το συνεταιριστικό κίνημα. Είναι η μόνη εταιρεία σε αυτούς τους καιρούς. Νομίζω, αν δεν ενωθούμε, θα βγούμε όλοι χαμένοι. Τα κέντρα εξουσίας θέλουν αυτά που θέλουν. Εμείς ας αντισταθούμε και μόνοι μας, λίγο ο καθένας, ας στηρίξουμε ο ένας τον άλλο. Η κοινωνική αλληλεγγύη σήμερα είναι απαραίτητη. Έτσι νομίζω. Ευχαριστούμε και άλλη μια φορά που ήσασταν εδώ μαζί μας. Εύχομαι το καλύτερο για όλους. Έχουμε πίσω ένα μικρό που φέρει. Ναι, εσύ είναι